Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα μία εκπομπή Dream Day. Ασχολούμαστε καθαρά με το γάμο και τη βάφτιση, αλλά στην συγκεκριμένη εκπομπή θα ασχοληθούμε πιο πολύ με το γαμπρό. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι που σας έχουμε ετοιμάσει και σε λίγο πάλι μαζί. Με παππού και πατέρα ράφτη, ο Γιώργος Παπαδόγαμβρος μεγάλωσε μέσα σε τόπια με υφάσματα και ψαλίδια, καθώς αποτελεί την τρίτη γενιά μιας οικογενειακής παράδοσης που κρατά δεκαετίες. Με δεδομένο επαγγελματικό προσανατολισμό μετακομίζει για σπουδές στο Μιλάνο. Εισάγει υφάσματα ο ίδιος, ώστε να προσφέρει στους πελάτες του υλικό πρώτης ποιότητας με την υπογραφή μεγάλων οίκων από όλο τον κόσμο. Στο ατελιέ του θα βρείτε επιλεγμένα πουκάμισα, παπούτσια και όλα τα αξεσουάρ τα οποία χρειάζεται ένα ολοκληρωμένο ντύσιμο. Μάλιστα, είναι τέτοια η πίεση από τις συζύγους πολλών από τους καλύτερους πελάτες της Αθήνας, οι οποίοι ράβονται στο Παπαδόγαμβρο, που τώρα επεκτείνει πλέον τη δραστηριότητά του και σε αποκλειστικά βραδινά φορέματα και νηφικά. Στο ανακαινισμένο ατελιέ του σχεδιαστή Γιώργου Παπαδόγαμβρου εμπιστεύονται την καρταρόμπα τους ονόματα όπως ο ποδοσφαιριστής Τζιμπρίλ Σισέ, ο οποίος ακόμα έρχεται 2 φορές το χρόνο στην Αθήνα για να πάρει τα κοστούμια του, οι μπασκετμπολίστες Μάρκο Κέσσερ και Σοφοκλής Σκορτσιανίτης, ο ποδοσφαιριστής Αλέν Μπουμσόγκ και ακόμα ο Νίκος Βλιμπερόπουλος, ο Γρηγόρης Μάκος, ο προπονητής του Ολυμπιακού Γιώργος Μπαρτζόκας, αλλά και όλη η τεχνική ομάδα της ΚΑΕ Ολυμπιακός για τις επίσημες εμφανίσεις της. Στο ατελιέ του κυρίου Παπαδόγαμβρου επίσης ράβονται αμέτρητοι γαμπροί, οι οποίοι τον προτιμούν για το κοστούμι του γάμου τους. Εφοπλιστές, βιομήχανοι και επιχειρηματίες από διάφορους χώρους, άνθρωποι της τέχνης αλλά και των μίντια συμπληρώνουν το πελατολόγιο που αναθέτει στον κύριο Παπαδόγαμβρο να βρει το στυλ τους και να προσαρμόσει τα κοστούμια στις ανάγκες και τις ιδιαιτερότητές τους, με την προσθήκη των απαραίτητων ξεχωριστών πινελιών σε κάθε ρούχο. Πρόκειται για το ίδιο σύστημα που εφαρμόζουν οι φημισμένοι Άγγλοι ράφτες της Savile Row, της ιστορικής συνοικίας στο Λονδίνο, που στεγάζονται οι κορυφαίοι οίκοι κουστούμιου επί παραγγελία. Το κουστούμι για τον άνδρα είναι κάτι σαν τα ψιλοτάκουνα για τη γυναίκα. Χαρίζει πόντους, σλιμάρει τη σιλουέτα, γοητεύει την κίνηση. Είναι σχεδόν αδύνατο να φορέσει ένας άνδρας ένα καλοραμένο κουστούμι και να περάσει απαρατήρητος. Πόσο μάλλον όταν αυτό το κουστούμι είναι από τον μέτρο του είδους. Γιώργος Παπαδόγαμβρος, όταν το κύρος φοριέται. Γιώργο μου, γνωρίζω ότι υπάρχει μεγάλη ιστορία στην οικογένεια. Ναι. Πάει πίσω αυτή η βαλίτσα πολύ μακριά και θα ήθελα λίγο να μου κάνεις μια αναδρομή. Είμαι τρίτη γενιά. Τρίτη γενιά. Παππούς, πατέρας και εγώ. Μεγάλωσα μέσα στα υφάσματα, μέσα στα τόπια, από μικρό παιδί. Μου άρεσε. Δηλαδή μόνο αυτή τη δουλειά φανταζόμουν ότι θα κάνω. Αλήθεια. Και δεν τη θεωρώ δουλειά. Εντάξει, τη θεωρώ χόμπι, να σου πω. Ναι, δεν τη θεωρώ δουλειά. Και όλα μου ήρθαν πιο κοντά και πιο ζεστά. Δηλαδή μπήκα στο χώρο πιο εξειδικευμένος. Δεν μου ήρθαν δηλαδή απότομα. Όταν πήγα δηλαδή, στη σχολή που πήγα, όταν μου βγάλανε το πατρόν, εγώ ήξερα τι σημαίνει πατρόν. Γενικά με βοήθησε η οικογένεια και επειδή ήμουν μες στο ρούχο από μικρό παιδί. Και μου κάνει εντύπωση γιατί συνήθως τα παιδιά που μεγαλώνουν σε ένα κλίμα που είναι από του πατέρα, ας πούμε, και τη δουλειά, συνήθως δεν θέλουν να ασχοληθούν με αυτό που ήταν ο μπαμπάς. Αλλά στη δική σου την περίπτωση, εσένα σε τράβηξε περισσότερο αυτό. Μου άρεσε. Σε κέρδισε. Απλώς η δικιά μου δουλειά την έκανα μόνος μου, γιατί εγώ ξέφυγα από την πεπατημένη που λέμε, γιατί έκανα ένα διαφορετικό στυλ. Ακολούθησα πιο πολύ τη μόδα, σχεδίαζα κιόλας, δεν αντέγραφα αυτό που λέμε, δικά μου ρούχα, δικά μου σχέδια και ήμουνα κάτι σαν σχεδιαστής ράφτης, να σου δώσω να καταλάβεις. Αυτό που γίνεται δηλαδή και στο εξωτερικό, στο κράτος το δικό μου. Δεν ήμουν δηλαδή ένας κλασικός ράφτης όπως ήταν ο παππούς μου, προσπάθησα και ακολούθησα τη μόδα και γι' αυτό το Θεώ μου πάνε τα πράγματα μια χαρά. Γιώργο, η γυναικεία μόδα αλλάζει κάθε 3 και λίγο. Ναι. Στο αντρικό κουστούμι ισχύει το ίδιο? Στο αντρικό κουστούμι και η μόδα αλλάζει. Περισσότερο στο αντρικό κουστούμι δεν αλλάζει τόσο το κουστούμι όσο το ύφασμα. Δηλαδή φέτος και πέρυσι παίζει το τσεκ που λέμε το καρουδάκι. Φωστά. Του χρόνου μπορεί να παίξει το pinstripe, δηλαδή το χιλιόρυγο. Αυτό γίνεται στους άντρες. Πιο στενά μπατζάκια, πιο φαρή μπατζάκι. Εδώ και 2-3 χρόνια παίζει η πιο slim fit γραμμή, δηλαδή απάνω στο σώμα, στο ρούχο. Που μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, γιατί αναδεικνύει και το σώμα. Τώρα θα μου πεις ένας παχής
θα το αναγνύει το σώμα και όμως το slim fit και στο παχύ θα τον βοηθήσει να είναι slim fit. Και επειδή εδώ στην Ελλάδα υπάρχει, λέμε, στενό ρούχο, όχι στενό, είναι μεσάτο το ρούχο. Άρα το στενό ρούχο, άρα το μεσάτο. Είναι δύο διαφορετικές έννοιες. Το στενό είναι στενό. Το μεσάτο είναι πάνω στο σώμα σου. Τα κουμπιά στο αντρικό κουστούμι. Ναι. Αυτά αλλάζουν κατά καιρούς. Ναι. Ποια είναι η λογική? Παλιά, ας πούμε, π.χ. πριν 4 χρόνια παίζε το τρίκουμπο. Ναι. Τώρα που βλέπεις τρίκουμπο σακάκι είναι στοκ. Δηλαδή στοκαρισμένο. Δηλαδή αυτοί που πήραν τρίκουμπα σακάκι. Θα ξαναγυρίσει όμως κάποια στιγμή, γιατί η μόδα γυρίζει, δεν είναι? Προς το παρόν όχι. Okay. Προς το παρόν όχι. Δηλαδή έχω δει και τη μόδα του χρόνου, παρακολουθώ, όχι. Είναι, ναι. Τώρα παίζει το δίκουμπο. Ναι. Και το δίκουμπο λίγο πιο ανεβασμένο, το πρώτο κουμπάκι, όχι το κλασικό δίκουμπο της παλιάς εποχής. Το μονόκουμπο παίζει για πιο βράδυ, γενικά δίκουμπο και μονόκουμπο. Το τρίκουμπο, τετράκουμπο, όλα αυτά είναι παλιά. Έχουν πολύ πλέον, παλιά, ναι. Έρχονται κοντά σου πολύ γνωστοί και επώνυμοι και του εξωτερικού. Ναι. Και Έλληνες, θα μιλήσουμε και τους Έλληνες. Απλά θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε για τους πελάτες του εξωτερικού. Η καλύτερη διαφήμιση είναι από στόμα σε στόμα. Σωστά. Εντάξει, γιατί ο άλλος βλέπει και τη δουλειά σου απάνω στο κουστούμι. Ναι. Και όταν μείνει ευχαριστημένος ο άλλος, είναι δηλαδή αυτή η παροιμία που λένε οι παλιοί, το ράφτη και το κουρέα δεν τον αράζεις. Σωστά. Κάτι τέτοιο γίνεται. Ο ένας φέρνει τον άλλον. Δηλαδή, ξένοι πελάτες μου έχουν έρθει από πελάτες μου Έλληνες που τους έχουν πιάσει, έχουν δει τα κουστούμια που φοράνε, που πήγες και συνδυάζουν και τις διακοπές τους και τη δουλειά του. Και λάβουν και ένα κουστούμι. Ναι. Γιατί ένα κουστούμι να γράψει στο εξωτερικό, κατά τα ψέματα, οι τιμές είναι εντελώς διαφορετικές από την Ελλάδα. Είναι όντως. Έχουμε τεράστια διαφορά. Εντάξει, είναι βέβαια άλλοι μισθοί στο εξωτερικό, άλλοι μισθοί εδώ. Ναι. Εγώ έχω και τη δυνατότητα, βέβαια με πολύ τρέξιμο προσπάθησα και τα φέρνω μόνος μου τα υφάσματα, δηλαδή με λόγια χωρίς μεσάζονται στη μέση και αυτό με βοήθησε να έχω πολύ καλές τιμές. Και έτσι, δηλαδή έρχονται από στόμα σε στόμα οι ξένοι πελάτες και έρχονται πολλοί ξένοι πελάτες. Δηλαδή και οι ξένοι μου φέρνουν πάλι τους φίλους τους. Και πάει λέγοντας. Έχουν αλλάξει βέβαια τα πράγματα λίγο στο κομμάτι άντρας και μοντέλο, να το πω. Δεν ξέρω τι πρότυπο να το πω. Συνήθως πλέον βλέπουμε πολλούς ποδοσφαιριστές οι οποίοι γίνονται stars μέσα από το στυλ τους. Είτε θα είναι το ρούχο τους, είτε θα είναι το μαλλί τους, είτε θα είναι ο τρόπος που ζουν οι ίδιοι. Διαφορετικό. Πλέον δεν είναι το ίδιο πράγμα που το είχαμε παλιά στο μυαλό μας. Κοντά σου έχουν έρθει πολύ γνωστοί ποδοσφαιριστές και Έλληνες. Μια πολύ καλή διαφήμιση ήταν με τον Σισέ. Ακριβώς. Και πολύ ιδιαίτερο. Ο Σισέ με βοήθησε να αναδεικνύθει η δουλειά μου. Δηλαδή αυτό που μπορούσαμε να το πασάρουμε, δηλαδή αυτό που γίνεται στο εξωτερικό, το κατάφερε ο Σισέ στην Ελλάδα. Ναι. Γιατί όταν φόρεσε ο Σισέ, φορέσαμε καρουδάκια, κουστούμια, πιο ιδιαίτερα αντισήματα που στο εξωτερικό έπαιζε πάρα πολύ αυτό. Αν του φόρεσε κάποιος άλλος, μπορούσαν να λέγανε π.χ. βγήκανε κάτι, ο Ταμτάκος σε εισαγωγικά. Γιατί τα έχω ακούσει κι αυτά. Θα σου έλεγα τώρα ότι είναι και το στυλ του συγκεκριμένου άντρα κιόλας που μπορεί και το στηρίζει. Δεν μπορεί οποιοδήποτε να το. Να σου πω, ωραία μου. Ξέρω τι μου γίνεται. Δηλαδή, όταν έκανα στα βραβεία του στάτους. Έχει κλείσει το περιοδικό για αυτό το πράγμα. Που ήταν ο άντρας της χρονιάς και του φόρεσα τη φούστα με το σακάκι το λευκό. Ήξερα που το έκανα. Δεν μπορούσα να στο. Δεν θα πούμε ονόματα σε κάποιο ποδοσφαιριστή που δεν μπορεί να το φορέσει αυτό, να έκανε αυτό, γιατί θα έπαιρνε και η μπάρα και εμένα και αυτόν και να μας γράφανε και όλες οι εφημερίδες. Εντάξει, ο Σισέ το έχει. Το έχει και άμα τον ζήσεις και από κοντά, δηλαδή ό,τι και αν του βάλεις αυτόν τον άνθρωπο extreme, με το αναδεικνύει, δηλαδή δεν είναι τόσο. Δεν είναι κλασικός, όχι. Ξέρει όμως, δηλαδή όταν ήρθε και σε μένα ήξερε από ποιότητες, δεν είναι ότι μπορεί να του πουλήσεις δηλαδή ένα ύφασμα και να του πεις ότι αυτό είναι χρυσάφι, είναι γνώστης. Όλοι ξένοι, δηλαδή επειδή στο εξωτερικό αυτή η δουλειά που κάνω, μόνο αυτό γίνεται, δηλαδή έτοιμο κουστούμι δεν παίρνει κανένα στο εξωτερικό. Όλος ο κόσμος ράβει κουστούμια. Ξέρουν, δηλαδή ήξερε και από ποιότητες τα πάντα.
Και αυτός με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί μόλις το φόρεσε αυτός, τον ακολουθήσανε πάρα πολύ εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Και μου φέρει και πολύ κόσμο το εξωτερικό. Πολύ κόσμο το εξωτερικό. Επειδή πριν λίγο είπες για τα κουστούμια τα έτοιμα, Ναι. καμία σχέση με το ραμμένο επάνω σου, θέλω λίγο να μου πεις τις διαφορές μεταξύ αυτών των δύο πραγμάτων. Η διαφορά του ετοίμου με το χειροποίητο, καταρχήν είναι ότι σου παίρνει τα μέτρα ο άλλος. Άρα το κουστούμι γίνεται από την πρώτη στιγμή μέχρι την τελευταία στιγμή απάνω σου. Αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά το έτοιμο. Δηλαδή, παίρνω το ύφασμα, σου παίρνω τα μέτρα και κόβεται ακριβώς για σένα. Ούτε για μένα, ούτε για τον άλλον, για σένα αποκλειστικά. Μετά, αυτό που επακολουθεί τι είναι, ότι το φοράς μετά από 2 χρόνια και το κουστούμι είναι ακόμα καινούριο. Γιατί είναι καινούριο? Γιατί το ύφασμα ανασένει, είναι φυσικό, παχαίνεις εσύ, παχαίνει και αυτό μαζί σου. Αδυνατίζεις εσύ, αδυνατίζει και αυτό. Γιατί είναι κλωστές του νήματος. Θα έρθω να μου κάνεις κουστούμι. Ναι. Κορίτσια, κουστούμια. Όχι, κοίτα στο εξωτερικό, γιατί τονίζω εξωτερικό. Ναι. Αν πας που έχεις πάει πολλές φορές στο εξωτερικό, βλέπεις ότι αν μπεις σε ένα πολυκατάστημα, brand name γνωστό κατάστημα, θα δεις ότι δεν έχει πολλά κουστούμια μέσα. Σωστά. Έχει συνήθως τζιν, έχει μπουφάν, έχει pullover. Κουστούμια υπάρχουν τύποι σαν και εμένα, που έχουν τα καλύτερα πανιά και ο άλλος 1000 φορές να πάρω ένα χειροποίητο, πάω να πάρω ένα έτοιμο. Πάμε για ένα γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα και σύντομα πάλι μαζί. Παλιότερα είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε τους άντρες με ραμμένα σουρμεζούρε πάνω τους κουστούμια. Πλέον είναι κοινωνική τάξη, υπάρχει αυτό πια, είναι... Κοιτάξτε, η κρίση έκανε ένα πολύ καλό και στη δουλειά μου, ότι ο κόσμος ξανά γυρνάει στα παλιά. Δηλαδή, προτιμάει να δώσει κάπου τα λεφτά του και να μην τα πετάξει ένα έτοιμο, να το γράψει στο χειροποίητο. Λίγο πολύ οι τιμές είναι ίδιες. Δηλαδή, αν πας σε ένα ετοιμαζίδικο μαγαζί, άρα σωστό ετοιμαζίδικο μαγαζί, οι τιμές είναι σχεδόν ίδιες με ένα χειροποίητο ρούχο. Ναι. Ειδικά τώρα και στους γάμους, ο άλλος που έχει ένα budget συγκεκριμένο, προτιμάει να το γράψει το κουστούμι, να πάει σε ένα έτοιμο και να είναι τη σειρά που λέμε εμείς. Δεν υπάρχει κοινωνική τάξη. Η κοινωνική τάξη μπορεί να το ξεχωρίσει μόνο στις ποιότητες των υφασμάτων, ότι κάποιος που έχει περισσότερα λεφτά θα πάει στα πολύ πιο ακριβά υφάσματα. Και αυτό παντού δεν ισχύει. Δηλαδή, όταν κάποιος θέλει να έρθει να γράψει, μπορεί να πάει και αυτός και να πει ότι θα στερηθώ κάποια πράγματα. Θα έχω ένα κουστούμι όμως που θα το έχω μια ζωή. Στο εξωτερικό βλέπουμε συχνά και νέα παιδιά που το προτιμούν το κουστούμι. Στην Ελλάδα ο Έλληνας... Και εδώ γίνεται. Τώρα έχει γυρίσει εδώ και μια διετία. Πολλοί πιτσιρικάδες φοράνε κουστούμι. Το πιο πιτσιρικάς που έχει έρθει κοντά σου πόσο μπορεί να ήταν, ας πούμε, περιέργεια έτσι? Κοιτάξτε, εμένα η πειρατεία μου δεν έχω. Δηλαδή η πειρατεία μου αρχίζει από 20 χρονών, 18-20 χρονών. Και μέχρι 55. Έχω και βέβαια και κάποιους μεγαλύτερους που εντάξει, τους έχω, άρα η πειρατεία μου εκεί παίζει. Του αρέσει το αρούν. Όταν δει το κουστούμι, καταρχήν να πω κάτι. Όταν γράψεις, δεν ξαναπάς ποτέ στο έτοιμο. Και αυτό ισχύει και στα κουστούμια και στο πουκάμισο, στα πάντα. Βλέπεις τη διαφορά και γλυκαίνεσαι, γιατί είναι έντονη η διαφορά. Καταρχήν μαθαίνεις το σώμα σου. Μαθαίνεις ακριβώς. Εντάξει, όταν θα πας σε ένα έτοιμο μαγαζί, δεν μπορεί να σε κοροϊδέψει ο πολίτης με τίποτα. Σωστά. Γιατί ξέρεις, έχεις αρχίσει και εκεί γίνεσαι, άμα γράψεις 5-6 κουστούμια, γίνεσαι και εσύ ράφτης. Ξέρεις το κουστούμι ότι εκεί δεν είναι σωστό, εκεί είναι σωστό, άρα ξέρεις τι σου γίνεται. Και όλοι οι νέοι τώρα αρχίζουν και το ράβουν γενικά. Υιοθετούν πιο εύκολα αυτή τη συνήθεια. Ναι, γιατί την ψάχνουν περισσότερο οι νέοι. Δηλαδή, βλέπεις τώρα παίζει το παπιόν στη μόδα, βλέπεις πιτσιρικάς, κυκλοφορούν με παπιόν που αυτό γίνεται στην Αγγλία πάρα πολύ. Και βγαίνουν όλοι με σακάκια. Ο καθένας έχει το στριγάκι του και είναι όμορφο αυτό. Επειδή όμως είμαστε εκπομπή που αφορά το γάμο, θα ήθελα να δώσεις συμβουλές στους γαμπρούς μας. Τι συμβουλεύεις? Πόσο καιρό πριν, ας πούμε, να έρθουν κοντά σου, για να φτιάξουν ένα ωραίο σωστό εγώ δόξα τω Θεώ, επειδή πάει καλά η δουλειά, θέλω να έρθουν αρκετά νωρίς. Δηλαδή, όπως πάνε στο νηφικό. Ναι, γι' αυτό θέλω να το πούμε αυτό, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον. Όπως πάνε στο νηφικό σχεδόν, πρέπει να έρθουν και σε μένα. 6 μήνες. Εντάξει, όχι τόσο πολύ. 6 μήνες, ένα τετράμινο σίγουρα. Ένα τετράμινο, ναι. Ωραία.
Τώρα ο γαμπρός, βασικά ο γαμπρός για μένα μην δίνεται κουφετάκι. Εγώ θα συμφωνήσω. Γιατί βλέπεις και πολλές νύφες έρχονται και θέλουν να σου βάλουν ροζ, κίτρινες, πράσινες, κόκκινες γραβάτες. Δηλαδή, ναι, να πάμε όπως έχουμε την πρόσκληση μαζί, λες και ο γαμπρός θα κατάει την πρόσκληση και θα να είμαι ίδιος με την πρόσκληση. Ναι, είναι σετ. Σωστά, Ναι, έχεις δίκιο, ναι. Σημασία είναι και το αισθητικό κομμάτι. Ναι. Εντάξει. Είναι πιο ωραίο να είναι διαχρονικό κάτι. Ναι, εντάξει, η γιαράδα βέβαια, η γιαράδα και η γιαράδα είναι διαφορετική. Σωστά. Το ψεύτικο για αριστερό είναι ψεύτικο. Σωστά. Η φυσική όταν είναι με τάξη μέσα, κασμίρι, είναι αλλιώς, φαίνεται αλλιώς το φακό. Γενικά, ο γαμπρός αυτό που σου είπα, να μην μου ντυθεί κουφετάκι, να είναι πιο elegant. Αυτό που σετάρονται μαζί με την ύφη, δηλαδή χρωματικά εννοώντας. Αυτό εμένα δεν με πειράζει. Δεν σε πειράζει. Δεν με πειράζει. Βέβαια η νύφη που είναι να γίνουμε ίδιο με την νύφη, η νύφη συνήθως λευκό νυφικό φοράει, off-white νυφικό φοράει. Ναι. Άρα και ο γαμπρός. Έχουμε δει και γαμπρούς με λευκά. Ναι, και εγώ το λευκό μου αρέσει. Άρα περισσότερο μου αρέσει όταν έχει μια ιδιαιτερότητα το ύφασμα ή άμα είσαι σε κάνα νησί. Κοίτα, ο γάμος είναι και λίγο και πού παντρεύεσαι, πού γίνεται ο γάμος. Το ντεκόρ, η τοποθεσία. Μπράβο, ναι. Δηλαδή στο νησί μπορεί να φορέσει και σακάκι με παντερόνι. Δηλαδή να το κάνεις δύο κομμάτια που λέμε. Να είναι κομψό βέβαια πάντα. Γιατί μπορεί να φορέσει ένα σακάκι παντερόνι και να είναι και όλη η εκκλησία με ένα σακάκι παντερόνι και να ψάχνει η νύφη το γαμπρό να το βρει που είναι. Εντάξει. Ναι, παίζει και αυτό. Ναι, παίζει. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ, βέβαια. Γιατί άμα βγεις εσύ από το αυτοκίνητο και ξαφνικά δεις όλους φοράνε αυτό το μπλε σακάκι με τόσο παντερόνι. Ποιος είναι ο γαμπρός? Θα πρέπει να σκουνίσεις την αθοδέσμη γιατί να είμαι, εδώ είμαι. Παίζει και αυτό. Εντάξει, πρέπει βασικά να ακούς και αυτόν που είναι η δουλειά του, που σου προτείνει. Είναι βασικό να ακούσεις. Εγώ αυτό που έχω καταφέρει είναι να μου έχουν εμπιστοσύνη οι πελάτες. Είναι βασικό αυτό να σου έχουν εμπιστοσύνη γιατί και η δουλειά σου, αν κάνεις κάποιο λάθος, και εσύ θα έχεις αντίκτυπο, όχι μόνο ο γαμπρός, και εσύ θα πούνε ο κόσμος κάρα τι σου φόρεσε αυτός. Να τον ακούς. Εντάξει, συνήθως εμένα με ακούνε, επί το πρίστον με ακούνε και δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Εντάξει, αυτά πρέπει να προσέξει ο γαμπρός. Γιώργο, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν ιδιαίτερη τιμή και ειδικά εσύ που είσαι και στον χώρο της μόδας. Σε ευχαριστώ πολύ. Και μιλάω με ένα άτομο που ξέρει. Εντάξει. Ευχαριστώ. Η τιμή είναι δική μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.